Αλήθεια σου λέω. Έλα να σου πω, έλα να σου θυμίσω κάτι με το ποδήλατο τώρα. Τα παλιά τα χρόνια η Ελληνική Ομοσπονδία Ποδηλασίας είχε το Γύρο Ελλάδος. Εμείς στην Νίκαια, στην Κοκκινιά, είχαμε το Γύρο Θυσίας αφιερωμένο στον κόσμο ο οποίος έχασε τη ζωή του στην αντίσταση κατά των Γερμανών. Τα θυμάται πολύ καλό καλεσμένος μας σήμερα εδώ, ο κύριος Δημήτρης Λιτζέρης. Να είστε καλά, ευχαριστούμε που είστε εδώ μαζί μας, κύριε Λιτζέρη. Και εγώ ευχαριστώ και ευχαριστώ που βλέπω μια οικία προσωπικότητα από τη γειτονιά μας. Από τη γειτονιά μας, έτσι. Η γειτονιά είμαστε όλοι φίλοι. Γειτονιά είστε εκεί. Ο κύριος Λιτζέρης είναι υποψήφιος δήμαρχος Νίκαιας. Τον θυμόμαστε πάρα πολύ καλά από τη θητεία του ως βουλευτής του ΠΑΣΟΚ. 3 τετραετίες, 4, πόσες? 12 χρόνια. 12 χρόνια. 4 φορές, 4 εκλογές. 4 εκλογές και μετά ως στην ιατρική στο ρόλο σας στον ΕΟΦ. Πάλι θυμόμαστε καλά. Ένα διάστημα πρόεδρος στον ΕΟΦ και όλα αυτά τα χρόνια γιατρός με ευθείας γυναικολόγος. Βγήκατε σύνταξη ή ακόμα είστε στο... Όχι ακόμα. Όχι ακόμα. Συνεχίζετε λοιπόν. Αντέχω. Γιατί στην Νίκαια? Γιατί εκεί γεννήθηκα, εκεί μεγάλωσα, εκεί δημιούργησα. Εδώ στην Νίκαια λοιπόν και στο Ρέντι επιστρέφω και αισθάνομαι ότι έχω ένα χρέος να ξεπληρώσω, να κάνω τη ζωή των συμπολιτών μου και των συνδημοτών μου καλύτερο. Μάλιστα. Και με κίνητρο μοναδικό την αγάπη δηλαδή για την γειτονιά μας. Ξέρετε, όταν περνά τα χρόνια και κανείς επιστρέφει από εκεί που ξεκίνησε, το καταλαβαίνουν όλοι οι άνθρωποι αυτό, με μια γλυκιά ανάμνηση και μια γλυκιά επίσης προσδοκία για το καλύτερο που έρχεται. Θέλω να συμβάλλω σε αυτό. Μάλιστα. Έχει προβλήματα η Νίκαια και ποια είναι αυτά τα μεγαλύτερα προβλήματα που έχετε στη Δημοσιογραφικά θα σας τα πει πολύ καλύτερα ο κύριος Υποφάτης. Έχει άμα ξεκινήσει. Τα ξέρει σαν τα κρίματά μας. Ναι, αλλά την ψήφο τη διεκδικείτε εσείς, οπότε δεν ξέρω, Νίκο, κατεβαίνεις και εσύ. Πάρα πολύ. Κοιτάξτε, το μεγάλο στοίχημα βασικά είναι να μπει στην καινούργια εποχή. Η τοπική αυτοδιοίκηση αυτό το χρονικό διάστημα διανύει μια μεταβατική περίοδο, όπου τα κονδύλια από εσωτερικούς πόρους αρχίζουν και λιγοστεύουν και αν έχεις την δυνατότητα να φτιάξεις προγράμματα, να μπεις μέσα στα ανταγωνιστικά προγράμματα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά συγχρόνως να καταθέσεις και συγκεκριμένα προγράμματα ανάπτυξης, θα μπορούσες να έχεις πόρους για να πεις ότι κάνω κάποια πράγματα, έτσι. Επίσης, το πολύ σημαντικό είναι να μπει αυτή η πόλη στην ηλεκτρονική εποχή. Αυτό που λένε επιγραμματικά έξυπνη και πράσινη πόλη. Ναι. Εμείς, ας πούμε, στο κομμάτι του πράσινου έχουμε κάποιες υποδομές. Είναι ο Άγιος Φίλιππας, είναι ο λόφος του Βόκου, είναι το Κηποθέατρο. Αλλά χρειάζονται και συντήρηση και επέκταση και να ομορφύνει. Γιατί υπάρχει μια σχετική, αν σου πει κανείς έτσι, υποχώρηση του ενδιαφέροντος της τοπικής εκεί δημοτικής αρχής σε σχέση με μια σειρά πραγμάτων που όμως είναι βασικά, όπως είναι η καθαριότητα, όπως είναι το πράσινο, όπως είναι δρόμοι. Έχει θέματα πάρα πολλά θέματα. Και ο Ρέντης. Τι θα κάνετε με το τεράστιο πρόβλημα που έχει να κάνει με την γενιά, με τις γενιές που έφυγαν, με τις προσφυγικές κατοικίες της Νίκαιας και τις εργατικές κατοικίες του Ρέντι? Τεράστιο ζήτημα. Αυτό, αν θέλετε, είναι και το μεγάλο μας στίχημα, έτσι. Δύσκολο για όλους τους δημάρχους που έχουν περάσει μέχρι τώρα. Κανένας δεν έκανε κάτι. Έκαναν κάποιες προσπάθειες, έτσι, αλλά πραγματικά δεν υπάρχει βελτίωση, αν θέλεις, του βασικού, του κλασικού μας θέματος, ότι η Νίκαια δεν έχει κέντρο, δεν έχει εμπορικό κέντρο. Αν αναλογιστείς, δεν υπάρχει κάποιο εμπορικό κέντρο, έτσι, και είναι η μόνη πόλη. Είναι ένας πολύ μεγάλος δήμος. Είναι από τους μεγαλύτερους δήμους. Γι' αυτό το λέω. Είναι ο τρίτος μεγαλύτερος δήμος. Ακριβώς. Μετά το Περιστέρι. Ακριβώς. Και όχι μόνο αυτό, φτιάχτηκε με πολλές επενδύσεις. Το πολύ μεγάλη επένδυση που ήταν η επέκταση του μετρό που έφτασε στην πλατεία του Αγίου Νικολάου. Είναι από τις λίγες περιοχές στο Λεκανοπέδιο όπου δεν ακολουθήθηκε ανάπτυξη. Όπου γινόταν σταθμός μετρό, υπάρχει μία ανάπτυξη. Εκεί δεν παρακολουθήθηκε, δεν έγινε. Αυτό λοιπόν σημαίνει ότι δεν χρειάζονται δράσεις επιμέρους, χρειάζεται ένα μεγαλόπνοο σχέδιο το οποίο θα μετατρέψει το πρόβλημα σε λύση και σε δυνατότητα επένδυσης, όπως είναι τα προσφυγικά. Υπάρχουν λοιπόν πολλά προγράμματα από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Κάπως έτσι ξεκίνησε και το Ψηρίμι, νομίζω ότι εγώ οραματίζομαι απλά. Δηλαδή έχουν γίνει αυτά τα χρήματα. Έχει πάρει χρήματα ο Δήμος της Αθήνας για το Ψηρίμι, βεβαίως. Ακριβώς. Μπορούμε λοιπόν να διεκδικήσουμε πράγματα. Υπάρχουν και μελέτες από το Πολυτεχνείο που έχουν ξεκινήσει, που μπορούν να δημιουργήσουν αναβίωση της παλιάς εκείνης εποχής, μαζί με άλλες πολλές ιδέες που μπορούν πραγματικά να δημιουργήσουν εκεί ένα κέντρο ζωντανό, ένα μουσείο ζωντανό μικρασιατικού πολιτισμού και συγχρόνως δράσεων που μπορούν να φέρουν και άλλες επενδύσεις. Όλα αυτά σημαίνουν και δουλειές. Βεβαίως, κυρίως αυτό.
Φανταστείτε, παραδείγματος χάρη, λέω τώρα εγώ, η οδός 8, η Τσαλδάρη, οδός 8 την ξέρετε κι εσείς, να έχει δεξιά και αριστερά, ας πούμε, διάφορα καταστήματα με κουζίνα μικρασιάτικη. Δηλαδή, ξέρω εγώ, Σμυρνέικα. Να ξαναγυρίσει όλο αυτό, βέβαια. Όλο αυτό το πράγμα. Δηλαδή, αρκεί να το θελήσεις, να το αγαπήσεις και να το δουλέψεις. Νομίζω είμαστε σε αυτή την καλή κατεύθυνση. Να ρωτήσω κάτι. Συμβαίνει κάτι απίθανο στη Νίκαια αυτό το διάστημα, γιατί όλοι οι υποψήφοι μεταξύ τους είναι γνωστοί, έχουν μεγαλώσει μαζί και είναι και φίλοι. Πώς το καταφέρετε αυτό να είστε όλοι γνωστοί μεταξύ σας? Δεν είναι κάποιος δηλαδή απ' έξω από την Νίκαια, είναι και όλοι. Αυτό είναι πολύ καλό σημάδι. Έτσι, και σημαίνει πόσοι ότι συνδυασμοί είστε? Είναι 6. 6. Είναι καλό σημάδι και είναι, κοιτάξτε, δική μου θέση και την επιδιώκω με κάθε τρόπο να περάσει, είναι ανεξάρτητα από το όποιο αποτέλεσμα να συνεργαστούμε και την επαύριο με σκοπό την καλύτερη δυνατή, ας πούμε, προώθηση των συμφερόντων των πολιτών και μόνο, και όχι τίποτε άλλο. Τι πληθυσμό, 6 συνδυασμοί, γιατί πληθυσμό? Περίπου 100.000 μαζί, η Νίκαια και ο Ρέντης είναι 110.000. Μάλιστα. Περίπου. Όχι, το λέω γιατί εγώ με συγχωρείτε, τώρα είμαι σε άλλο Δήμο. Κοιτάξτε, πώς είστε εσείς? 8 συνδυασμοί. Εκεί είστε σας 8. Και είναι μικρότερος. Άρα λοιπόν πάμε καλύτερα εμείς. Ναι, νομίζω είστε και. Ναι, μάλλον επειδή είστε τόσο γνωστοί και όλοι. Κοιτάξτε, είστε... η Νίκαια είναι μια πολύ, θα έλεγα, με μεγάλο brand name. Έτσι. Δεν είναι μόνο ότι είναι η Νίκαια της Βυθινίας με το τι σημαίνει αυτό την έδρα της αυτοκρατορίας, είναι ότι αυτή η πόλη δημιουργήθηκε από τη μικρασιατική καταστροφή. Μέχρι το 22 δεν υπήρχε. Υπήρχε ένα κόκκινο χώμα εκεί, εξού και κοκκινιά. Έτσι. Και από τότε άρχισε να δημιουργείται, ας πούμε, όταν άνοιξε την αγκαλιά της η μητέρα πατρίδα, μετά πολλά προβλήματα στους ανθρώπους, στους 1,5 εκατομμύριο ανθρώπους που ήρθαν εκεί. Τους πετάξανε τους πρόσφυγες στην Νίκαια. Σε αυτό το βράχο τους πετάξανε. Τους πετάξανε σε άλλες όμως περιοχές της Ελλάδας που είχαν και σπίτια και τα πάντα, εκεί τους πετάξανε. Τους πετάξανε. Και γι' αυτό και η δομή, η ανθρωπογεωγραφία της Νίκαιας έχει αλλάξει. Φύγανε, γιατί ήταν προοδευτικοί. Οι περισσότεροι φύγανε. Η τρίτη γενιά έχει φύγει. Είστε ρομαντικός που μένετε στην Νίκαια. Ναι, δεν είναι μόνο αυτό. Είναι το ότι αυτή η πόλη, που το εννοώ ότι έχει brand name, δημιουργήθηκε από τη μικρασιατική καταστροφή. Μετά, εκεί στους κόλπους, ήταν το σύμβολο της εθνικής αντίστασης και του μπλόκου της Κοκκινιάς, που σήμερα κυριολεκτικά τιμούμε το μεγάλο, ας πούμε, έγκλημα της γερμανικής κατοχής και των τόπιων συνεργατών τους. Και στη συνέχεια αναπτύχθηκε, άναρχα θα έλεγα, στα πλαίσια της εσωτερικής μετανάστευσης. Δηλαδή, άνθρωποι μετά τον εμφύλιο πόλεμο ήρθαν και εγκαταστάθηκαν εκεί. Είναι μια προοδευτική πόλη που όμως χρειάζεται ακόμα και σήμερα πολλές υποδομές και μεγάλη ανάπτυξη. Καλή επιτυχία, να σας ευχηθούμε. Μαθαίνουμε ότι πάτε καλά. Να δούμε πώς θα πάει. Να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ και να θέλουμε την βοήθειά σας συνολικά, όχι για μένα, για την ανάπτυξη της περιοχής μας. Μπορείτε να προσφέρετε πολλά. Κύριε Λιτζέρη, καλή επιτυχία. Ευχαριστώ. Ο κύριος Δημήτρης Λιτζέρης, υποψήφιος δήμαρχος Νικαίας. Ρέντι. Πάμε στο διάλειμμα. Πάμε πολύ.